κάνει το Μουσείο της Ακρόπολης, εδώ, φάτσα, μόλις μπαίνουμε στο χώρο του πρώτου ρόφου, έχουμε το αέτομο του Εκατόμπεδου, που είναι ο αρχαϊκός Παρθενώνας. Ο Παρθενώνας που έχουμε σήμερα εμείς είναι, ας πούμε, ο Παρθενώνας νούμερο 3. Πριν τον Παρθενώνα νούμερο 3, υπήρχε ένας νούμερο 2, ο οποίος έμεινε μητελής, το οποίο το αέτομα θα το δούμε παρακάτω. Και πριν από αυτόν, στα χρόνια του Πισίστρατου και γενικώς, υπήρχε ο Εκατόμπεδος, γιατί ήταν 100 πόδια. Ο Εκατόμπεδος, λοιπόν, έχει ένα αέτομα που απεικονίζει μυθολογικές σκηνές. Να, ο μύθος εδώ, σκαλισμένος στον πορόμυθο. Δεν είναι μαρμάρινα ακόμα αυτά. Και έχει στο κεντρικό του σημείο δύο λιοντάρια, είναι αρκετά φθαρμένο και δεν τα βλέπουμε, αλλά αποσπασματικά το βλέπουμε, που καταβάλουν έναν τάβρο, ένα βοηδές. Το έχουν βάλει κάτω λοιπόν με αυτό το πολύ ωραίο και το κατασπαράζουν. Αριστερά υπάρχει μια μορφή ενός έτσι σωματώδη άντρα που παλεύει με ένα παράξενο πλάσμα, με μια φιδίσια ουρά πάρα πολύ μεγάλη, ένα δαίμονα. Και στο δεξί έχω έναν άλλο δαίμονα, τρισώματο. Φορμαλιστική ανάλυση. Τα άκρα του αετώματος που είναι πάρα πολύ στενά, στα άκρα του αετώματος που είναι πάρα πολύ στενά, ο γλύπτης βάζει τις μορφές που καταλήγουν σε ουρά για να κάνει την ωραία ένταξη. Όπως ας πούμε στον Παρθενώνα τον Τρίτο, βάζουν τους ποταμούς στον Κηφισό και τον Ελισσό, αυτά τα υπέροχα πράγματα, έτσι ξαπλωτούλια, με τα πόδια τεντωμένα για να σφινωθούν στην άκρη του αετώματος. Ενώ στο κέντρο βάζω τη μεγάλη παράσταση. Αυτό είναι τώρα φορμαλιστική ανάλυση. Δεν έχει πολλά να μας πει. Το περιεχόμενο τώρα του μύθου ποιο είναι. Ας πούμε ότι εδώ έχω τον Ηρακλή να παλεύει με τον Αχελό. Ο Ηρακλής και ο Αχελός είναι ουσιαστικά δύο δυνάμεις. Ο ένας είναι ένας ανθρώπινος ήρωας, ας είναι μισό γιος Θεού, αλλά είναι ο άνθρωπος, ο ήρωας, ο πιο λαμπρός από εμάς, ο οποίος παλεύει με το στοιχείο της φύσης που είναι το ποτάμι του ανεξέλεκτο. Άρα εδώ έχω την πάλη του ανθρώπου απέναντι στα στοιχεία της φύσης, τα οποία προσπαθεί να τα αντιθασεύσει. Έχω δηλαδή αυτό που προσπαθούν να κάνουν αυτοί, να καταλάβουν σε ένα σεισμό, σε μια πλημμύρα, σε ένα ποτάμι που κυλάει, σε μια φοβερή νεροποντή. Τι υπάρχει εκεί μέσα, ποια είναι η αλήθεια του κόσμου. Αυτό λοιπόν υλοποιεί κατά κάποιο τρόπο αυτό. Εδώ λοιπόν το βλέπουμε και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δείτε τις ομοιοθεσίες. Δηλαδή ότι το σώμα αυτού του Ηρακλή, πολύ εδώ, ακολουθεί, κοιτάξτε, τις ίδιες έτσι κυματιστές αναπτύξεις με το φιδίσιο σώμα του θαλασσίου δαίμονα, ας το πούμε Αχελό, εδώ, μόνο που εδώ έχει ακμές και είναι πιο οργανωμένο, γιατί η φύση κυλάει σε μία ανεξέλεγκτη συνεχή ροή, ενώ ο άνθρωπος όλο αυτό το οργανώνει. Άρα έχω ένα στοιχείο. Στην άλλη μεριά εδώ του αετώματος, στη δεξιά δηλαδή, έχω ένα δαίμονα τρισώματο που είναι οι ουρές του ένα κουβάρι μπερδεμένο, εδώ, και έχω τρεις γελαστούς γενιοφόρους που κρατάνε. Ο ένας κρατάει, τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά γιατί είναι φθαρμένα, αλλά με περιπτώσει ο ένας κρατάει ένα κανάτι, ο άλλος κρατάει ένα κεραυνό και ο άλλος κρατάει ένα πουλί. Προσπαθώ να καταλάβουμε τι είναι ακριβώς αυτό. Ξαναγυρίζουμε πίσω στον Εμπεδοκλή και στον. Τι ήταν αυτή η φυσική φιλοσοφία, ήταν αυτοί που προσπαθούσαν να απαντήσουν στα ερωτήματα που είχε ο άνθρωπος για την αλήθεια και το νόημα του κόσμου μέσω της μελέτης των φυσικών φαινομένων. Αυτή δηλαδή, αν το δούμε έτσι το περιεχόμενο, τι είναι, ότι ο κόσμος έρχεται ουσιαστικά σε έναν κόσμο που κυριαρχούν τα ένστικτα. Ο κόσμος μας είναι μια ζούγκλα. Αυτό είναι. Ο δυνατότερος, ο ισχυρότερος θα επιβιώσει. Τα λιοντάρια, τα άγρια ζώα, θα φάνε τα εξημερωμένα ζώα. Αυτός είναι ο κόσμος μας, δυστυχώς. Και σε αυτόν τον κόσμο εμείς, τι έχουμε να προτείνουμε. Έχουμε να προτείνουμε τη διαρκή πάλη μας απέναντι στα ανεξέλεγκτα και ατίθασα στοιχεία αυτού του κόσμου, να προσπαθούμε να τα αντιθασέρουμε και ταυτόχρονα σε αυτό το χάος μας περιβάλλει που δεν καταλαβαίνουμε που οφείλεται, το κουβάρι των μπερδεμένων του κόσμου, να κρατήσουμε και να μελετήσουμε τα στοιχεία που το αποτελούν, το νερό,
στο κανάτι, τον αέρα στο πουλί, τη φωτιά στο κεραυνό, και μέσα από αυτά, κρατώντας τα, βλέποντας τα, σαν να τα βλέπαμε για πρώτη φορά και μελετώντας τα, το κουβάρι αυτό του κόσμου, του άγνωστου, παράξενου και μυστηριακού, που είναι ένας κόσμος ζούγκλα ουσιαστικά, θα ξεδιαλύνει και θα μας δώσει την αίσθηση ότι μπορούμε να καταλάβουμε την αλήθεια του κόσμου. Και αυτή η αίσθηση θα μας γεμίσει με μία ευθρία και θα είμαστε σαν χαζοκαρούμενοι γενιοφόροι δαίμονες, που κυριαρχεί σε όλη την αρχαϊκή περίοδο αυτό το μηδίαμα, που είναι ουσιαστικά η ένδειξη της εποχής που ο άνθρωπος ανακαλύπτει ότι μπορεί μόνος του, ακόμα και αν δεν παρέλαβε με κάποιο Μωυσή μια αποκαλυπτική αλήθεια, να τη βρει. Και το ότι θα τη βρει μόνος του είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον τρόπο με τον οποίο θα μπορέσει να επιτύχει αυτή την ατομική και συλλογική ισορροπία. Αυτό λοιπόν το στοιχείο εδώ, με το που πάω στο να... γιατί μπορεί κάποιος να πει, καλά, αν μου κάνει τόσο μεγάλη τη ζούγκλα, δεν είναι, δηλαδή τι εκπαιδευτικό περιεχόμενο έχει τώρα η επίσκεψή μου στο ναό, να μου πει ότι ζω σε έναν κόσμο ζούγκλα, το βλέπω κάθε μέρα στις ειδήσεις, δεν χρειάζεται, ναι, ή για τον ισχυρότερο, ή για τον πιο πτηνώδη, το βλέπω, τα βλέπω όλα αυτά. Όχι, θέλει να μου πει ότι ναι, έτσι είναι ο κόσμος, αλλά εσύ έχεις τη δυνατότητα σε αυτόν τον κόσμο να μπεις, να μπεις, να αναπτυχθείς και από τα κουβάρια αυτά να προτείνεις κάτι άλλο. Αυτό θα είναι πάντα δυνατό και μεγαλύτερο. Δεν είναι εύκολο, αλλά το γεγονός ότι ένας πολιτισμός φτιάχνει μύθους μέσα στους οποίους ο άνθρωπος προσπαθεί να τη θασέψει, να ανακαλύψει, να κατανοήσει, είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει. Γι' αυτό οι αρχαϊκοί ναοί έχουν αυτές όλες τις εικόνες, με τόσο πολλά δαιμονικά στοιχεία, με τόσες μέδουσες, με τόσους τερατώδεις δαίμονες, με όλα αυτά. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και βέβαια στη συνέχεια εξελίσσεται έτσι και προχωράει. Ο δεύτερος ναός Παρθενώνας νούμερο 2 είχε και αυτός ένα πάρα πολύ ωραίο αίτωμα. Ναι. Αυτό είναι σχεδόν αιμονή των Ελλήνων. Η ανάγκη τους να βάλουν τάξη στο χάος. Το χάος του εσωτερικό και το χάος του εξωτερικό. Οπότε, εδώ έχω πάλι την Αθηνά, εδώ, που φοράει τη μέρουσα που θα δούμε σε λίγο και που κατατροφώνει τον Εγκέλαδο. Να, τους αυτός. Αυτός, δηλαδή φτιάχνω, βλέπω αυτό που γίνεται στο Νεπάλ και λέω, τι είναι αυτό το πράγμα ρε παιδάκι, δεν είναι δυνατόν να επέρχεται ένα τέτοιο χάος τόσες χιλιάδες άνθρωποι. Και φτιάχνω ένα μύθο και λέω, στον κόσμο μας που μας περιβάλλει, όπως και στον κόσμο που είμαστε εμείς οι ίδιοι μέσα μας, υπάρχουν ταυτόχρονα διαφορετικές δυνάμεις. Υπάρχουν οι φθορωπιές και καταστροφικές δυνάμεις, ας το πούμε ο κακός μας εαυτός, οι κακές δυνάμεις που εμπεριέχουμε, και υπάρχουν και οι καλές. Οι μεν προσπαθούν να επιφέρουν το χάος, οι δε προσπαθούν να επιφέρουν την τάξη, την αρμονία, την παλίντροπο που έλεγε και αρμονία εδώ. Εδώ λοιπόν έχω αυτό το πράγμα, μα το ίδιο είχα και πριν, δηλαδή και εδώ το ίδιο είχα, την προσπάθεια του ανθρώπου με διάφορους τρόπους να φέρει την τάξη και τον πολιτισμό στο χάος. Εδώ όμως ήταν πιο εύκολο, γιατί ο άνθρωπος είχε ανθρώπινη μορφή. Ο Ηρακλής φαινόταν ότι είναι άνθρωπος απέναντι στο τέρας, το θαλάσσιο ή ποταμίσιο δαίμονα. Άρα μου ήταν πιο εύκολο να καταλάβω ποιο είναι το μαύρο και ποιο είναι το άσπρο, ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό. Εδώ ο Εγκέλαδος, αυτός είναι ο Εγκέλαδος, εδώ ο Εγκέλαδος είναι πέδαρος, είναι ωραίος, εντάξει, γιατί αυτό έχει την ίδια μορφή με αυτό που έχουν οι Ολύμπιοι θεοί, οι καταστροφικοί θεοί, οι γίγαντες, οι τιτάνες, είναι όσο ωραίοι είναι και οι άνθρωποι, είναι το ίδιο εξωτερικά. Αυτό τι μου λέει, ότι πρέπει να κάνεις ένα σκαλί παραπάνω για να μπορέσεις να κατανοήσεις ότι πολλές φορές οι δαίμονες μπορεί να έχουν αγγελική όψη και πρέπει να εξασκηθείς στο να μπορείς να καταλάβεις τη δαιμονική υπόσταση που μπορεί να έχει ένα αγγελικό πρόσωπο ή ένα υπέροχο σώμα,
και την αγγελική εσωτερική φύση που μπορεί να έχει μια δυσμορφή εξωτερική εμφάνιση. Και αυτό θέλει μια άσκηση παραπάνω. Αυτό είναι ένας μύθος. Ο μύθος της γιγαντομαχίας. Αλλά πίσω από το μύθο υπάρχει ένα είδος αποκάλυψης και συγκρότησης ενός ενοιολογικού σύμπαντος μέσα από το οποίο μπορώ να καταλάβω καλύτερα τον κόσμο που με περιβάλλει και τον κόσμο τον οποίο εμπεριέχω. Αυτό είναι η ίδια λειτουργία του μύθου. Και σε όλους τους ναούς, από τις Σιρακούσες και τον Ατράγαντα μέχρι την αρχαία Κόρινθο και τους Δελφούς, εμφανίζονται αυτές οι μυθολογικές φιγούρες, οι οποίες μυθολογικές φιγούρες διαπραγματεύονται με πάρα πολλούς τρόπους αυτή μου την ανάγκη να κατακτήσω την αρμονία και την ισορροπία.